Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο της σειράς Java Tutorial στα ελληνικά. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε λίγο κάποιες χρήσεις των αντικειμένων. Σβήνω γρήγορα τα προηγούμενα μαθήματα και δημιουργώ το project μας με όνομα Lesson 9 στα ελληνικά για κάποιο λόγο. Δημιουργήσω ένα πακέτο Lesson 9 και θα δημιουργήσω τρεις κλάσεις. Η μία κλάση θα έχει τη main, public static void main string args και άλλες δύο κλάσεις. Η μία θα λέγεται flowerpot και άλλη θα λέγεται flower. Ποια είναι η λογική μας? Η λογική μας είναι: έχουμε flower pots που είναι οι γλάστρες και λουλούδια. Αυτά τα δύο αντικείμενα που έχουμε. Εμείς θέλουμε να δημιουργούμε flower pots, γλάστρες που να αποθηκεύουν ένα λουλούδι κάθε φορά, ένα flower. Θα πρέπει να υπάρχουν τρόποι για να βάζουμε το flower ή να το αφαιρούμε στο flower pot και να μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στο flower του flower pot μέσω από το flower pot. Στη main δηλαδή θα δημιουργήσουμε, θα δημιουργήσουμε ένα flower pot και ένα flower. Στη συνέχεια θα βάλουμε μέσα θα κάνουμε add το flower και θα χρησιμοποιήσουμε τις μεθόδους. Θα δοκιμάσουμε methods flower pot, methods try test, καλύτερα try. Αυτό θα πρέπει να μπορούμε να κάνουμε στο τέλος του προγράμματος. Γιατί μου το βγάζει αυτό? Ναι, τέλος πάντων. Λοιπόν, flower pots. Τα flower pots θα πρέπει να αποθηκεύουν ένα λουλούδι. Είπαμε, τα πεδία είναι για αυτή τη χρήση. Χρησιμοποιούμε τα πεδία ώστε να αποθηκεύσουμε διάφορα δεδομένα, π.χ. μεταβλητές, π.χ. ιδιότητες. Η ιδιότητα που έχει το flower είναι να αποθηκεύει, το flower pot είναι να αποθηκεύει ένα flower. Πώς θα το αποθηκεύσουμε? Σε πεδίο της flower pot, όπως αποθηκεύουμε κάθε μεταβλητή. Πώς βάζουμε μεταβλητές? Γράφουμε private σαν πεδίο τι μεταβλητή θέλουμε, ας πούμε int, και το όνομα flower. Τώρα όμως δεν θέλουμε int, θέλουμε αντικείμενο, οπότε αντί για να βάλουμε int θα βάλουμε το ίδιο το αντικείμενο, flower. Γιατί νομίζω ότι γράφω το flower λάθος? Όχι, σωστό είναι flower. Βλέπετε ακριβώς εδώ, σε ένα πεδίο αποθηκεύουμε ένα αντικείμενο. Αυτό εδώ είναι ένα αντικείμενο flower, δεν είναι μια μεταβλητή. Οπότε από ό,τι βλέπετε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα αντικείμενα σαν πεδία, όπως στις μεταβλητές. Γενικότερα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα αντικείμενα όπως χρησιμοποιούμε τις μεταβλητές. Όπως χρησιμοποιούμε τα integers, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τα flowers ή οποιαδήποτε άλλο, και τα flower pots. Ορίστε λοιπόν, θέλουμε επίσης ένα constructor flower pot που παίρνει ως όρισμα ένα λουλούδι και το εισάγει στο flower pot, στο flower pot, δηλαδή το αποθηκεύει στο πεδίο flower. Πώς βάζουμε σαν παράμετρο λουλούδι ένα αντικείμενο? Όπως βάζουμε
τις υπόλοιπες παραμέτρους, όπως βάζουμε ας πούμε τις integer παραμέτρους. Αντί για int κάτι γράφουμε flower f ας πούμε και ορίστε flower ίσον f και αυτό. Αυτό ακριβώς βλέπετε ότι μπορούμε να χρησιμοποιούμε τα αντικείμενα σαν μεταβλητές, όπως τις μεταβλητές περίπου. Αντί για να έχουμε μια μεταβλητή εδώ πέρα, έχουμε ένα αντικείμενο τύπου flower, το ονόματι f, τοπική μεταβλητή, και όταν καλούμαστε το constructor μας στη main που θα δημιουργήσουμε το αντικείμενο, θα πρέπει να θα δίνει την τιμή του flower που θα βάλουμε στο f. Στο flower εδώ πέρα, συγγνώμη. Πάμε παρακάτω. Θέλουμε τώρα δύο μεθόδους. Η μία να βάζουμε ένα flower αν δεν υπάρχει ήδη, αν υπάρχει να μην κάνει κάτι, να μην κάνει τίποτα, και μία μέθοδο για να αφαιρούμε το λουλούδι από τη γλάστρα μας. Η μία μέθοδος θα λέγεται add public void, δεν επιστρέφει κάτι, add ένα flower. Τι θέλουμε, επειδή θέλουμε να προσθέσουμε, σίγουρα θα έχει παράμετρο ένα flower f και το προσθέτουμε. Τι θέλουμε θέλουμε πρώτα να τσεκάρουμε αν το flower είναι άδειο. Αρχικά δεν θα είναι άδειο, γιατί έχουμε βάλει έναν constructor εδώ πέρα, το οποίο θέλει σίγουρα ένα αντικείμενο. Παρ' όλα αυτά μπορεί να το έχουμε αφαιρέσει, οπότε θα είναι κενό. Θα γράψουμε πρώτα τη remove και θα συνεχίσουμε μετά τη flower. Public void remove, το οποίο αφαιρεί το flower. Πώς μηδενίζουμε ένα αντικείμενο? Τα αντικείμενα, εκτός από τιμές, π.χ. τιμή flower ή οτιδήποτε, παίρνουν μια μοναδική τιμή που λέγεται null. Αυτή σημαίνει ότι μηδενίζεται, το αντικείμενο είναι κενό. Αυτή τη στιγμή εδώ πέρα τι γίνεται? Δημιουργούμε ένα αντικείμενο, ένα πεδίο private, πεδίο τύπου flower, ονόματι flower. Η αρχική τιμή που παίρνει αυτό το πεδίο είναι null, και στη συνέχεια εμείς του δίνουμε την τιμή, όταν καλούμε τον constructor, την τιμή f. Οπότε άμα θέλουμε να μηδενίσουμε το flower, να το βγάλουμε δηλαδή από τη γλάστρα, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να βρούμε αυτό το αντικείμενο που θέλουμε και να το θέσουμε ως null. Αυτός είναι ο τρόπος που μηδενίζουμε τα αντικείμενα και ανοίγουμε χώρο στη μνήμη. Οπότε γυρίζουμε στην add και θέλουμε να ελέγξουμε αν το flower είναι null, δεν έχει κάτι, τότε φύτεψε το λουλούδι, flower ίσον f. Αλλιώς, else, για να μην κάνουμε τίποτα, το μόνο που έχουμε να γράψουμε είναι return. Επιστρέφει τίποτα, επιστρέφει το void, δηλαδή βγαίνει από την μέθοδο, ξεφεύγει, σπάει τη μέθοδο και φεύγει, για να μην τρέξει παρακάτω κώδικας. Αυτό το κομμάτι όμως είναι άχρηστο, γιατί ήδη έχουμε μία if, οπότε η else, αφού δεν θέλουμε να κάνει τίποτα, το αφήνουμε απλά κενό. Οπότε αν το λουλούδι είναι null, θα βάζει το flower, αλλιώς θα τυπώνει ένα μήνυμα sysO control space sysO control space. Πρέπει να γράψω μια φορά τη system .out.print και μετά να γράψουμε το sysO. Έχει ήδη λουλούδι. Που στον άθεμα είναι τα αυτάκια. Ορίστε. Οπότε αυτές είναι οι μέθοδοι. Θέλουμε όμως άλλη μία μέθοδο, η οποία θα μας δίνει πρόσβαση στο φυτό της γλάστρας. Τι μάθαμε στο προηγούμενο μάθημα? Μάθαμε για τους getters. Οπότε θα δημιουργήσουμε ένα getter που θα μας δίνει απλά πρόσβαση στο φυτό. Public. Τι επιστρέφει? Επιστρέφει τον τύπο που θέλουμε. Τύπος αυτός είναι flower. Οπότε public
flower, get flower, return το αντικείμενο. Αυτό είναι το αντικείμενο και αυτός είναι ο τύπος. Εμείς θέλουμε να μας επιστρέφει ένα τύπο, λουλούδι, τύπο flower, και θέλουμε συγκεκριμένα το flower, αυτό εδώ το αντικείμενο. Ορίστε, έτσι δημιουργήσαμε την κλάση flowerpot, η οποία μπορεί να βάζει ένα φυτό, αποθηκεύει σε μια μεταβλητή, ας πούμε σε ένα πεδίο, ένα αντικείμενο τύπου flower, μπορεί να βάλει ένα τύπο στη θέση αυτού ή μπορεί να αφαιρέσει ένα αντικείμενο, να το μηδενίσει. Φανταστείτε σε μια πραγματική γλάστρα που βάζουμε ένα λουλούδι ή το αφαιρούμε. Πάμε τώρα να φτιάξουμε την κλάση λουλούδι. Η κλάση λουλούδι θα είναι πάρα πολύ απλή. Θα έχει ένα πεδίο με το όνομα string name και ας πούμε αυτό, ή να βάλω και κάτι άλλο που να το κάνω πιο ενδιαφέρον. Χρειάζεται να βάλουμε, θα μπορούσε να έχει ένα λουλούδι, δεν θα μπορούσε να έχει κάτι άλλο, οπότε ένα name, οπότε θα έχει ένα public flower, θα παίρνει ένα string n από το name και θα ορίζει το name ίσον με n για να δίνει το λουλούδι. Δίνει το όνομα στο λουλούδι όταν επικαλούμε το constructor, το string n. Και τέλος θέλουμε μια του string, όπως μάθαμε στο προηγούμενο, public string του string, που θα μας επιστρέφει το όνομα. Ένα string με το flowers name και ενώ συν το name, το όνομα του λουλουδιού. Αυτό είναι το λουλούδι μας και αυτό είναι η γλάστρα μας. Οπότε πάμε να γυρίσουμε στη main. Θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα αντικείμενο flowerpot. Πώς δημιουργούμε ένα αντικείμενο flowerpot? Γράφουμε flowerpot όπως είδαμε και στην πρώτη φορά, ή καλύτερα να το κάνουμε πρώτα με δύο διαφορετικούς τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι να δημιουργήσουμε πρώτα το φυτό. Να σβήσω τα σχόλια. Ο πρώτος τρόπος είναι να δημιουργήσουμε ένα φυτό, flower, sun, ήλιος, ξέρω εγώ, ήλιος. Έναν ήλιο θα φτιάξουμε, ίσο new flower ήλιος. Ωραίο όνομα για φυτό, δεν ξέρω γιατί. Και στη συνέχεια ένα flowerpot ίσο new flowerpot, και εδώ παίρνει ως όρισμα ένα αντικείμενο flower. Εμείς έχουμε φτιάξει ήδη ένα αντικείμενο flower, αυτό εδώ, οπότε θα βάλω μέσα ήλιος. Όπως βάζαμε αριθμούς ή string στα προηγούμενα μαθήματα, έτσι και εδώ πέρα στο constructor βάζουμε ένα αντικείμενο. Το ίδιο ακριβώς λειτουργούν και τα αντικείμενα, όπως λειτουργούν και οι μεταβλητές. Αντί για να παίρνει σαν όρισμα μια μεταβλητή τύπου integer ή τύπου string, όπως παίρνει το flower, το flower παίρνει μια μεταβλητή τύπου string, το flowerpot παίρνει ένα αντικείμενο flower, τύπου flower, όπως αυτό εδώ, το ήλιος. Το add flower γίνεται αυτόματα όταν κάνουμε το flowerpot και θα πρέπει να τεστάρουμε λίγο τις μεθόδους. Θέλουμε απλά να μας τυπώνει το λουλούδι που έχει μέσα το flowerpot. Κοιτάξτε να δείτε. Βλέπετε αυτό εδώ πέρα το φυτό, το τύπου ήλιος. Σκεφτείτε σαν δύο αντικείμενα. Έχουμε ένα αντικείμενο τύπου flower ή ονόματι ήλιος και ένα αντικείμενο τύπου flowerpot που ονομάζουμε flowerpot. Σκεφτείτε σαν δύο αντικείμενα. Έχω το φυτό ήλιος στην μια μεριά και από την άλλη μεριά έχω τη γλάστρα flowerpot. Αν φυτέψουμε το φυτό μέσα στη γλάστρα, μπορούμε να έχουμε από τη γλάστρα πρόσβαση στο φυτό, αλλά ταυτόχρονα μπορούμε να έχουμε και από το ίδιο το αντικείμενο, το φυτό, το λουλούδι, πρόσβαση σε αυτό.
Για παράδειγμα, θα βάλω άλλη μια μεταβλητή εδώ πέρα που θα λέγεται growth, private int growth, η οποία θα είναι στην αρχή growth ίσο με το 0, και θα έχω μια μέθοδο στο φυτό που θα είναι void και θα ονομάζεται water, ποτίζω, και θα αυξάνει το growth κατά 1. Αυτό εδώ πέρα είπαμε σημαίνει αυξάνω την τιμή κατά 1 του growth. Και μια public μεταβλητή για να μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στο growth. Ένα getter public int get growth return growth. Τώρα, κοίταξτε να δείτε. Πείτε πως θέλω να ποτίσω το φυτό ήλιος. Άμα ποτίσω 2-3 φορές το φυτό ήλιος, θα αυξηθεί, ας πούμε, ποτίσω 2 φορές το φυτό ήλιος, τότε θα αυξηθεί το growth του ήλιου από 0 θα πάει 2. Το ίδιο θα γίνει και το φυτό που είναι φυτεμένο στη flower pot. Δηλαδή, άμα κάνω flowerpot.get flower, μπορώ, αυτό εδώ πέρα, το get flower, είναι ακριβώς αυτό το ίδιο φυτό. Οπότε είτε πειράξω το αντικείμενο αυτό, είτε το αντικείμενο get flower, γιατί μπορώ και εδώ πέρα να κάνω .get.water, οπότε βλέπετε get flower, οπότε αυτό είναι αντικείμενο flower, οπότε μπορώ να καλέσω από αυτό το αντικείμενο τη μέθοδο water. Αλλά το ίδιο πράγμα γίνεται άμα κάνω ήλιος .water, και άμα δούμε εδώ πέρα σίσο ήλιος, ή πατήσω system.println ήλιος να καλέσει του string αυτή συν growth. Εδώ παιδιά ξέχασα growth, θα δούμε τι έγινε. Πρέπει να το τρέξω έτσι μία φορά. Java application could not find or load main class. Γιατί ρε παιδιά, ακούστε αυτό. Ναι, αυτό, γι' αυτό που το έχω στα ελληνικά. Flowers name ήλιος, growth 2. Εγώ πότισα μία φορά το αντικείμενο ήλιος και μία φορά το αντικείμενο flower που είναι αποθηκευμένο στο flower pot. Στην ουσία όμως είναι το ίδιο αντικείμενο. Οπότε βλέπετε, τα αντικείμενα στην ουσία υπάρχουν. Μπορεί να τα χρησιμοποιήσουμε είτε έτσι είτε αλλιώς. Τώρα φανταστείτε πως εδώ πέρα, αντί για να έβαζα ήλιος, έκανα αλλιώς. Αντί για να δώσω κατευθείαν το ήλιος, να έβαζα ένα new, μπορούμε να κάνουμε και έτσι new flower, και να δω, ας πούμε, πετούνια. Τώρα το ήλιος θα έχει ποτιστεί μία φορά και θα έχει ποτιστεί και η πετούνια άλλη μία. Άμα δούμε εδώ πέρα flowerpot.get flower, βλέπετε flowers name ήλιος, growth 1, flowers name πετούνια, growth 2. Όποιο φυτό, οπότε σκεφτείτε τα αντικείμενα σαν αληθινά πράγματα. Αυτό πρέπει να καταλάβετε λίγο με τα αντικείμενα. Μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε όπως θέλουμε. Μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σαν private παιδεία, μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σαν παραμέτρους, μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε σαν return type, μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε όπως θέλουμε. Τα δημιουργούμε και μετά μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε είτε εδώ, να τα βάλουμε μέσα, ας πούμε, στο flowerpot όπως είναι εδώ, και να καλούμε τις μεθόδους του ίδιου του αντικειμένου, είτε αν έχουμε κάνει ένα getter όπως εδώ πέρα, μας δίνει πρόσβαση στο flower που είναι φυτεμένο στο flowerpot, να χρησιμοποιήσουμε τις μεθόδους έτσι. Είναι το ίδιο αντικείμενο. Από ό,τι είδατε πριν, αν εδώ πέρα βάλω τον ήλιο, να το ξαναδείξω άλλη μία, ήλιος, την πετούνια, ας πούμε, τώρα εδώ πέρα, είτε μιλάω για το flowerpot.get flower, τι μιλάω για τον ήλιο, είναι το ίδιο αντικείμενο. Και κοιτάξτε τι θα γίνει.
Εδώ καλούμε το flower pot get flower, εδώ καλούμε τον ήλιο και μου τυπώνει το ίδιο ακριβώς φυτό. Διότι δώσαμε ως τιμή στο flower του flower pot 1 κιόλας, να το κάνουμε πιο 38 να μην φαίνεται έτσι, το αντικείμενο ήλιο στο οποίο δημιουργήσαμε. Οπότε είναι τι κλαδεύω τον ήλιο, τι κλαδεύω το φυτό που είναι φυτευμένο στο flower pot 1, είναι το ίδιο πράγμα. Αντίθετα όμως είδαμε πριν, αν έβαζα κάτι σε τύπου new flower πετούνια, τότε δεν μιλάω για το ίδιο αντικείμενο. Ο ήλιος είναι ένα φυτό εκτός γλάστρας και η γλάστρα που έχω δημιουργήσει σαν αντικείμενο έχει ως λουλούδι ένα άλλο λουλούδι που ονόματι πετούνια, στο οποίο για να μπορέσω να έχω πρόσβαση πρέπει να χρησιμοποιήσω το get flower τη μέθοδο get flower του flower pot 1. Αυτά είναι κάποια πραγματάκια για τα αντικείμενα. Προσπαθώ με αυτά τα απλά βιντεάκια, διότι είναι δύσκολο αυτή τη στιγμή, να σας δείξω πώς μπορούμε να βάλουμε, να μπούμε λίγο στο νόημα των αντικειμένων. Ότι τα αντικείμενα στην Java είναι κάτι σαν τα αληθινά αντικείμενα. Όταν τα δημιουργούμε μπορούμε να έχουμε πρόσβαση σε αυτά με οποιοδήποτε τρόπο. Μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε ως αυτόνομα αντικείμενα. Δηλαδή, όταν έχω φτιάξει ένα flower pot και παίρνω πρόσβαση στο flower, μπορώ να χρησιμοποιήσω τις μεθόδους του flower. Όπως εδώ. Και αυτό το κάναμε εδώ. Από το flower pot που φυτέψαμε ένα flower, έχω πρόσβαση στο flower αυτό που έβαλα εδώ, με αυτόν τον τρόπο, και χρησιμοποιώ τις μεθόδους του αντικειμένου flower που δημιούργησα, που είναι αυτή. Μπορώ επίσης να δημιουργήσω ένα άλλο αντικείμενο, το οποίο να το αποθηκεύσω στο flower pot και να χρησιμοποιώ έτσι τις μεθόδους του. Τι τις χρησιμοποιώ έτσι, αφού το αντικείμενο το έχω δημιουργήσει, γιατί το έχω δημιουργήσει εδώ, απλά εδώ δεν έχει pointer, θα δούμε αργότερα την αυτά, reference, δεν έχει αναφορά, και γι' αυτό για να έχω πρόσβαση, επειδή δεν είναι αποθηκευμένο σε μια μεταβλητή σημαίνει αυτό, ας πούμε αυτή, μπορώ μόνο να έχω πρόσβαση μέσω αυτού. Ελπίζω να καταλαβαίνετε και περιμένω λίγο ερωτήσεις. Το όλο νόημα στη Java είναι να καταλάβετε αυτό. Να καταλάβετε το ότι κάθε αντικείμενο είναι σαν ένα αληθινό αντικείμενο. Έχω μπουκάλια και έχω και νερό. Μπορώ να γεμίσω τα μπουκάλια με το νερό. Μπορώ να έχω πρόσβαση στο νερό μέσα από το μπουκάλι ή μέσα από το ίδιο το νερό. Όπως και να σας ακούγεται, είναι ακριβώς ό,τι είπα πριν. Έχω flowers και flower pots. Μπορώ να φυτέψω το flower που δημιούργησα στο flower pot. Έχω πρόσβαση στο flower του flower pot μέσω του ίδιου του flower ή μέσω του flower pot να πάρω την τιμή του. Σας ευχαριστώ πολύ να παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να ήταν κατανοητά αυτά που είπα. Είναι λίγο μπερδεμένα έτσι όπως τα είπα, και άμα δεν έχετε μπει λίγο στο κλίμα θα μπερδεύεστε, γι' αυτό το είπα. Ό,τι ερωτήσεις έχετε, παρακαλώ να αφήσετε ένα σχόλιο. Άμα σας άρεσε το tutorial μπορείτε να πατήσετε like ή subscribe, και τα λέμε σύντομα.